Σόπα. Σόπα. Μη μιλάς, είναι ντροπή. Τόσο πολύ σόπα. Και τι θέλεις. Και ο λόγος είναι αργυρός. Σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια. Οι πρώτες λέξεις που άκουγα που με πει. Έκλαιγα για να έπαιζα που λέγανε σόπα. Στο σχολείο μου πήρες την αλήθεια και τη εσύ. Μου λέγανε. Εσένα τι σε νοιάζει. Σόπα. Με μιλούσε το πρώτο αγόρι που ερωτεύτηκα και μου λέγε. Κοίτα μην πεις τίποτα και σόπα. Κόψε την φωνή σου μη μιλάς. Σόπα. Και αυτό πάταξε. Μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Δεν θα έμαθα αυτό το πρόβλημα. Τι θα είναι αυτή μου λέγανε. Θα βρεις το περάσου. Στη μουδιά. Σόπα. Αργότερα χρόνια θα είναι μπροστά μου. Μη χωρίς τη δική σου παντού. Κάνα το πέρα να παίρνει και σόπα. Θα βρει κάτι κάνα παιδιά ή θα κάνει να σοπαίνει. Και γι' αυτό τι θέλει να σοπαίνει. Και μάνα στην εκεί που του έλεγε σόπα. Τα χρόνια τα δίσεκτα, οι γείτονες με συμβούλευαν. Μην ανακατεύεσαι, πέφτος δεν είναι τίποτα και σόπα. Μπορεί να μην είχαμε μετάσεις με όλη μια ζηλευτή, μας λένε μόνο το σόπα. Σόπα ο ένας, σόπα ο άλλος, σόπα η επάνω, σόπα η κάτω, σόπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σόπα οι δρόμοι κάθετοι και οι δρόμοι παράλληλοι. Κατάρτια με τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Μια πολύ μια ολόκληρη, γιατί είναι μεγάλη, παραμονή, είχαμε πολλά, καθούμε ψηλά. Αυτά είναι παράσιμα και όλα πολύ εύκολα, μόνο με το σώμα. Μεγάλη τρέχεται το σώμα. Από τα παιδιά σου, τη γυναίκα σου, τη πεθερά σου. Και αν νιώθεις ανάγκη να μιλήσεις, σύνος με τη γλώσσα σου για να το πάρεις. Κόψε τσίριδα, πέντε τα σκυλιά. Το μόνο ακουστό να το θυμίσεις να το μεταχείρισεις σωστά. Δεν ξέρεις τι εφιάλτες, τύψεις, κατηγορίες. Δεν τρέπεις τα παιδιά σου και το τόσο βραχνά. Να μιλάς χωρίς να μιλάς, δεν έχεις δίκιο με μεσάς. Πόσο θα ήθελα να μιλήσεις και να τάς. Και δεν θα μιλάς, θα γυρίσεις να τάς, θα λιαρίσατε να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου. Κόψε τα μέσα. Δεν έχεις περιθώρια. Γίνε μουγκός. Από εδώ να μιλήσεις, κάνε να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου. Για να σου λέγω σωστός. Τα σχέδια και στα όνειρά μου. Ανάμεσα σε λιγμούς και σε παρασυγμούς, κρατώ τη γλώσσα μου. Γιατί νομίζω πως αυτή τη στιγμή που δεν θα αντέξω. Και θα σε σπάσω. Και θα βοηθώ. Μίλα. Και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή που θα ελπίζω και γεννηθώ. Ένα σώμα. Ένα τράβηξα. Ένα σύνδυο. Μια καπή. Και μου λέει, μίλα! Λοιπόν.